Εθέριο έλαιο λεβάντας, το λέγαμε νωρίτερα, το σχολιάζαμε, διαβάζοντας, μαθαίνοντας, πληροφορθήκαμε ότι στο Λούβρι Βοήου Κοζάνης υπάρχει μια έκταση, μια οικογενειακή, θα μπορούσα να το πω, έκταση, όπου ασχολείται και η κυρία Άννα Τζίμπτσου με την καλλιέργεια της λεβάντας, αλλά θα μιλήσουμε με το γιο της, τον Βασίλη, ο οποίος είναι συνάδελφος καταρχήν δημοσιογράφος, αλλά έχει αναλάβει την προβολή της επιχείρησης, της οικογενειακής, της προσπάθειας αυτής που γίνεται. Καλημέρα. Καλημέρα. Όχι μόνο στην προώθηση και στο marketing, ας πούμε, στη διαφήμιση της λεβάντας, αλλά βοηθάω και στην παραγωγή, δηλαδή στα χωράφια, στο ξεχορτάριασμα, στη συγκομιδή. Και καλά κάνει. Δημοσιογραφία πλέον δεν βγάζει κανείς λεφτά. Τι γίνεται, πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα, εκτός από την περιοχή που βγάζει πολύ κρόκο, τώρα βγάζει και λεβάντα? Ακριβώς. Θα πρέπει να πούμε ότι ο κρόκος βγαίνει σε μια συγκεκριμένη περιοχή, όπως στοιχείο βγαίνει σε μια συγκεκριμένη περιοχή η μαστίχα. Διαπιστώσαμε λοιπόν ότι στα χωράφια της περιοχής μας, γιατί είμαστε σε υψόμετρο 700 μέτρων, μπορεί να αναπτυχθεί πολύ καλά η λεβάντα. Άλλωστε η λεβάντα, η καλύτερη λεβάντα σε όλο τον κόσμο, παράγεται σε μεγάλα ύψη, όπως στις Άλπεις και αλλού. Έτσι λοιπόν δοκιμάστηκε η λεβάντα πριν από 5 χρόνια και διαπιστώθηκε ότι είναι εξαιρετική η ποικιλία και το εθέριο έλαιο που παράγει. Δηλαδή, γιατί μπορεί να βγει η λεβάντα οπουδήποτε, το θέμα είναι ότι οι ευεργετικές της ιδιότητες θα πρέπει να έχουν ορισμένα χημικά συστατικά. Αυτά λοιπόν προκύπτουν και στην περίπτωση της καλλιέργειας μας στην περιοχή της Κοζάνης. Είναι δύσκολο να καλλιεργηθεί. Λοιπόν, είναι δύσκολο να καλλιεργηθεί η λεβάντα ως φυτό? Δεν είναι καθόλου δύσκολο. Είναι πολύ εύκολο. Και ακριβώς για τον λόγο αυτό το επέλεξε η οικογένειά μου και εγώ, γιατί και εγώ βοηθάω την οικογένειά μου, ακριβώς γιατί δεν χρειάζεται μεγάλη φροντίδα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα όλο τον χρόνο. Επομένως μπορείς να κάνεις και άλλες καλλιέργειες παράλληλα σε άλλες χρονικές περιόδους. Να εξηγήσω. Η λεβάντα λοιπόν δεν χρειάζεται πότισμα καταρχήν. Δεν χρειάζεται δηλαδή τα χωράφια να είναι ποτιστικά. Δεν έχει πρόβλημα με τους βαρύς χειμώνες. Δηλαδή, είναι ανθεκτικό σαν φυτό. Ακριβώς είναι ανθεκτικό. Δεν χρειάζεται ούτε πότισμα. Επομένως μπορεί να αναπτυχθεί ακόμα και σε ένα βουνό. Όπως είπαμε, είναι η καλύτερη ποικιλία, βγαίνει σε μεγάλα υψόμετρα. Μπορεί να ζήσει κάποιος την οικογένειά του με 8 στρέμματα καλλιεργώντας λεβάντα? Τόσο έχουμε εμείς. Τόσο είναι τα στρέμματα που έχουμε εμείς. Όχι, δεν μπορείς να ζήσεις με την οικογένειά σου μόνο με αυτό. Θα πρέπει όμως να εξηγήσω ορισμένα πράγματα. Καταρχήν, και η λεβάντα, όπως και όλα τα αγροτικά προϊόντα, και οι αγρότες γενικότερα, υπάρχει το πρόβλημα το ότι ο αγρότης παράγει μεν, αλλά το προϊόν φτάνει στην αγορά σε υπερδιπλάσια και τριπλάσια τιμή, αλλά δεν υποφελείται από αυτό ο αγρότης. Ο αγρότης αναγκάζεται να πουλάει κοψοχρονιά τα προϊόντα του στους μεσάζοντες και στη συνέχεια αυτοί να κερδοσκοπούν σε βάρος, κερδίζοντας από τον υδρότα των αγροτών. Με αποτέλεσμα ο αγρότης να φυτοζωεί. Γι' αυτό το λόγο και εγώ βοηθάω αυτή τη στιγμή τη μητέρα μου επικοινωνιακά με 2 site που έχω φτιάξει, το lavenderoil.gr και το lavenderdreece.gr, αλλά και μέσα από τη σελίδα μου στο Facebook, Εθέριο έλαιο λεβάντας Λούβρις, μπορείτε να το βρείτε στο Facebook ως σελίδα. Προσπαθώ λοιπόν να ξεπεράσω αυτούς τους μεσάζοντες, ούτως ώστε η λεβάντα να φτάσει φτηνά στο τελικό προορισμό, στο έμπορο, στον καταναλωτή. Να βάλουμε μία ανωτελεία, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και να τα πούμε σε λίγο στο δεύτερο μέρος. Πολύ ωραία. Ωραία. Λοιπόν, επικοινωνούμε σε λίγο να πούμε να ολοκληρώσουμε το θέμα, γιατί έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και δίνουμε τροφή για σκέψη. Βασίλη. Ωραία, να πούμε καταρχήν ότι η λεβάντα πουλιέται και ως εθέριο έλαιο, με αναρρύθμιτες ευεργετικές ιδιότητες, αλλά και ως εκχύλισμα που μπορεί να κάνει οποιοσδήποτε, βάζοντας λάδι, διάφορα είδη λαδιού, όπως αμυγδάλα έλαιο, λάδι τζοτζόμπα, που είναι πάρα πολύ καλά για μυϊκούς πόνους. Να βάλετε μέσα... Βασίλη, ένα μπουκαλάκι θέλω, γιατί τα κορίτσια ήδη μου έκαναν κινήσεις με τα χέρια τους για να με τρίψουν, οπότε χρειάζομαι ένα μπουκαλάκι εδώ πέρα. Επίσης, πολίτικες αποξηραμένη λεβάντα, όπως είπες και προηγουμένως, ακριβώς για την τουλάπα. Όμως οι περισσότερες ιδιότητες είναι ως εθέριο έλαιο, όπου λίγες σταγόνες είναι πραγματικά θαυματουργές για στρες, για την αϊπνία, για χαλάρωση, ακόμα και για την κατάθλιψη έχουν υπάρξει μελέτες. Και πού τις βάζεις, σε νερό τις βάζεις σταγόνες αυτές?
Όχι, είναι από τα λίγα θέρα έλαια. Υπάρχουν 40-50 θέρα έλαια. Που το πίνεις σε κουταλάκι, βάζεις στο κουταλάκι, στάζεις. Όχι. Είναι από τα 3 μόνο θέρα έλαια που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο δέρμα απευθείας. Είτε στο δέρμα, δεν τις καταπίνεις δηλαδή. Όχι, δεν πίνεται, αλλά μέσω του δέρματος, αλλά και με την όσφρηση. Είναι η λεγόμενη αρωματοθεραπεία, που χρησιμοποιείται εδώ και 6.000 χρόνια από την Αίγυπτο και την Κίνα και την Ινδία μέχρι και την αρχαία Ελλάδα. Χρησιμοποιούσαν την αρωματοθεραπεία και ειδικότερα τη λεβάντα. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο ότι το όνομα βγαίνει το λαβέρε, που σημαίνει πλένο. Ναι. Ακόμα και στην αρχαία, στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Η λαβάρε, όπως είναι στα Ιταλικά. Ναι, λαβάρε στα Ιταλικά. Και πού μπορούμε να το βρούμε το συγκεκριμένο, μέσω παραγγελίας, ας πούμε? Και πώς λέγεται η φίρμα σας καταρχήν? Δεν υπάρχει φίρμα. Η φίρμα είναι η μητέρα μου. Ενώ πολύ απλά είναι παραγωγός. Λεβάντα Άννα δηλαδή. Άννα Τζίμτσου είναι παραγωγός, δεν είναι εταιρεία, είναι μια απλή. Πώς τη διανέμετε εσείς? Εμείς την διανέμουμε χοντρική, επειδή ακριβώς είναι αγρότησα, δεν μπορεί να την δίνει, να κάνει ισόπο οτιδήποτε. Ναι. Είναι αγροτική, ως αγρότησα. Από εκεί πέρα όμως συνεργαζόμαστε με καταστήματα και διαδικτυακά για τη διάθεσή τους σε μαγαζιά και στην Αθήνα και σε διάφορες άλλες περιοχές, στη Θεσσαλονίκη και αλλού, καθώς επίσης ενώ συνεργαζόμαστε και με e-shop που διανέμουν. Και κάτι τελευταίο, στην περιοχή καλλιεργούν κι άλλοι ή είστε μόνοι σας? Καλλιεργούν και άλλοι, ακριβώς επειδή, όπως είπαμε, η τοποθεσία είναι καλή για την παραγωγή της λεβάντας. Πολλοί αγρότες πλέον αξιοποιούν αυτό ακριβώς, ότι η γη κάνει για τη λεβάντα, και έχουν προχωρήσει και αυτοί στην καλλιέργεια της λεβάντας. Σας ευχόμαστε και εξαγωγές. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ. Να είσαι καλά, Βασίλη. Βασίλη Τζίμτσος, γιος της Άννας Τζίμτσου, μια επιχείρηση οικογενειακή, 8 μόλις στρέμματα λεβάντας. Είδατε τι γίνεται, ωραίο.